Γιάννης, ναι, παρακαλώ. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Πεινάω συγκλονιστικά. Συγκλονιστικά όμως. Ήθελα να σας ρωτήσω, έχετε σε noodles τι έχετε? Νούδος με μοσχάρι ή με κοτόπουλο. Μοσχάρι, Με καρύδες, με Καρύδες. χοιρινό, με ναχανικά. Θέλω αυτό με τις καρύτες. Μόνο με καρύδες είναι. Καρύτες. Έχετε low main, αγάπη, ζωή, χαρά? Φαγητό λέω, για να φάω. Πώς? Low main, ναι. Αν έχετε. Νόμιν, Συγκλονιστικό. μακανόνια ή νύχη μακανόνια. Μαγανόνια. Δεν έχετε καθόλου μαγανόνια? Ναι, μακανόνια είναι. Έχουμε μακανόνια και νύχο μακανόνια. Χωρίς κανόνια έχετε? Χωρίς μακανόνια. Έχετε, πείτε μου λίγο, από πάπια, έχετε πάπια? Ναι. Πάπια έχετε? Πάπια Πεκίνου, πάπια Τρακάνηση. Ταρακάμιση, πρέπει να πάρω σε λίγο. Ναι. Οκ, ευχαριστώ πολύ. Ναι, Γεια, θα κάνω. ευχαριστώ πολύ. Χόρτασα και μόνο που μου τα είπε. Μ' ακούτε? Ναι. Εξυπηρετείτε, είστε έτοιμος να σας πω την οδό? Έτοιμος? Ναι, πείτε Είστε μου. έτοιμος? Εξυπηρετείτε νέο κόσμο? Νέο κόσμος. Ναι. Ναι. Γράφτε Παλίνη, χλαμιδίων Λαμινίο. και κονδυλωμάτων. Είναι χλαμιδίων 24 και κονδυλωμάτων. Είναι Λαμινίο 24 είναι. Ναι. Όρος είναι Λαμινίο Λαμινίο. 24. Ναι, ποιο όροφος? Πέμπτος. Πέμπτο όροφος. Αλλά Ναι. πόσο είναι το σύνολο για να ξέρω να έχω μαζί μου να δώσω την κάτια? Ναι, δηλαδή το παρακρία σας ένα μακανόνια με καρύδες Μακαρόνια με καρύτες, ναι. και ένα τρακανίσι παπιά. Ναι. Τα δύο πράγματα είναι. Τρακάμιση πάπια και μακαρόνια με καρύτες. Ναι. Όνομα είναι? Μ' ακούτε? Ναι. Σάκης. Πώς? Σάκης. Σάκης. Μάλιστα. Ναι, ένα τηλέφωνο παρακαλώ. Έχετε σάγε? Ναι, έχουμε σάκε. Ένα τέτοιο ρουβά. Ένα σάκε. Ναι. Να ακούει. Συγκλονιστική. Ναι, βάλτε και ένα σάγε. Ναι, το ξέρω είναι. Το ακούω είναι. Ένα σάκε. Μπορεί πες μου ένα κουτούνι. Σάγε. Μ' ακούτε? Ναι. Μπορεί πες μου ένα κουτούνι είναι. Πέμπτο όροφο, τι κουτούνι έχετε είναι? Ρουβάς. Λουβάς, μάλιστα. Ευχαριστώ.